Στον εντοπισμό του ασυνείδητου οδηγού. Τροχονόμοι βρήκαν τη μηχανή που εγκατέλειψε κοντά στην Πατησίων και από τον αριθμό κυκλοφορίας έφτασαν στο σπίτι του πατέρα του. Εκείνος τηλεφώνησε αμέσως στο γιο του και λίγο αργότερα ο δράστης βρισκόταν στα χέρια της αστυνομίας. Πρόκειται για ένα μόνιμο υπαξιωματικό του πολεμικού ναυτικού 22 ετών που είπε ότι εγκατέλειψε τα θύματά του επειδή φοβήθηκε. Αργότερα οι αστυνομικοί διαπίστωσαν πως οδηγούσε χωρίς δίπλωμα και χωρίς ασφάλεια. Όλα. Η μητέρα των παιδιών μεταφέρθηκε τραυματισμένη στον Ευαγγελισμό και τα παιδιά βρίσκονται διασωληνωμένα στο νοσοκομείο Αγλαρία Κυριακού. Οι γιατροί χαρακτηρίζουν εξαιρετικά κρίσιμη την κατάσταση του αγοριού που έχει χάσει πολύ αίμα και φέρει πολλαπλά κατάγματα στο πρόσωπο και το σώμα του. Η αδερφή του είναι σε καλύτερη κατάσταση, αλλά και εκείνη παραμένει διασωληνωμένη στην εντατική. Η κατάσταση της μητέρας τους κρίνεται βαριά αλλά ελεγχόμενη. Η μηχανή που οδηγούσε ο νεαρός υπαξιωματικός του πολεμικού ναυτικού μεταφέρθηκε στο σημείο του ατυχήματος για να γίνει η ταυτοποίηση από τους αυτόπτες μάρτυρες. Ο ποδηλάτης, ο πρώτος που χτυπήθηκε από